Καλείται στην ευρύτερη παρέα της TV100 και στο Πάρτε Θέση η Χριστίνα Μαγκάκη και ο Γρηγόρης Μήτας για να συζητήσουμε για την παράσταση το Βρακί. Πάμε να δούμε το τρέιλερ της παράστασης και επιστρέφουμε να συζητήσουμε με τους συντελεστές αμέσως μετά. Τι νέες ιδέες λοιπόν θα εισάγει ο Καρλ Στενχάιμ, θα το μάθουμε μόνο εφόσον παρακολουθήσουμε αυτήν την εξαιρετική παράσταση με τον πολύ πιασάρικο τίτλο τηλεοπτικά. Πραγματικά. Ομολογώ και εγώ, όταν το πρώτο ήρθε στα χέρια μου το έργο, το πρώτο πράγμα που σκέφτηκα ήταν αυτό, ότι αυτός ο τίτλος είναι ειδικά πιασάρικος, όμως τελικά, ναι, και είναι αυτό, αλλά διαβάζοντάς το, διαπιστώνει κανείς και άλλα πολλά πράγματα. Καταρχήν, πρόκειται για ένα ζευγάρι, το οποίο, μάλιστα σκοπίμως, ο Στενχάιμ το λέει, το επίθετό τους είναι μάσκε, γιατί κρύβονται κάτω από τη μάσκα της του καλού αστού, του καλού οικογενειάρχη. Λοιπόν, όταν παρακολουθούν κατά την ώρα τη διαδικασία μιας παρέλασης, παρακολουθούν την παρέλαση και πέφτει το βρακί της Λουίζε, η οποία είναι η Χριστίνα. Και από εκεί δημιουργείται ερωτικός παροξυσμός. Χάος. Αυτό λοιπόν το σουρεαλιστικό γεγονός, πώς. Αυτό το σουρεαλιστικό γεγονός γίνεται η αιτία να δημιουργηθεί μία αναστάτωση στον αντρικό πληθυσμό και να θέλουν όλοι να την προσεγγίσουν με κάποιο τρόπο. Ενώ βρίσκεται ο σύζυγος δίπλα. Ενώ βρίσκεται ο σύζυγος. Φανταστείτε γιατί παροξυσμό μιλάμε. Για να θέλουν να επιτεθούν παράδειγμα δεν είναι ασυνόδευτοι. Ακριβώς. Μιλάμε για αυτό το παροξυσμό που τελικά διαπιστώνει κανείς ότι η ηθική και η ανηθικότητα είναι δύο πράγματα πολύ στο μυαλό τουλάχιστον του Στενχάιμ πολύ συγκεκριμένα και συγκεχημένα. Λέει ότι εγώ, λέει ο Στενχάιμ, δεν έχω κανένα πρόβλημα αν ο κόσμος μπορεί να χρησιμοποιήσει την ηθική, να την χειριστεί με κάποιο τρόπο, γιατί και το να είσαι ανήθικος είναι και αυτό μία στάση και είναι αυτό που έκανε, που ανέδειξε την μεσαία τάξη και κατάφερε να κάνει πράγματα. Ιντριγκάρει πολύ όμως η ιδέα μιας γυναίκας, η οποία μπορεί να είναι ντυμένη, αλλά στα μάτια των ανδρών μετά από αυτό το περιστατικό είναι γυμνή. Είναι γυμνή. Και όλοι γίνονται μια οικογένεια. Μια ωραία οικογένεια. Θέλω να μου εξηγήσετε πώς το εννοείτε το αυτό το. Όλοι γίνονται μια ωραία οικογένεια. Να σου πω, Χριστίνα. Να το ακούσω λίγο. Μέσα από τα δικά σας τα μάτια, πώς γίνονται μια οικογένεια. Γιατί μετά θέλω να ανακρίνω και την παθούσα, καταλαβαίνετε. Βέβαια. Τι μου πες, ρε Γιώργο. Τι μου πες, ξαναπες το μου. Λοιπόν, πώς γίνονται μια οικογένεια. Καταρχήν αυτή είναι μια πολύ ωραία γυναίκα. Μετά αυτό το γεγονός που είναι ένα σουρεαλιστικό γεγονός ακριβώς κάνει τους ανθρώπους να μην φέρονται λογικά. Αυτή η παράλογη συμπεριφορά τους τους κάνει να τα βλέπουν όλα εφικτά και θεμητά. Με αυτή την έννοια μπαίνουν μες στο σπίτι και εγκαθίστανται μες στο σπίτι. Στο δικό της. Ακριβώς. Δεν είναι ο άντρας της μέσα στο σπίτι. Είναι, αλλά αυτοί έχουν πολλά δωμάτια μέσα στο σπίτι και νοικιάζουν τα δωμάτια και με το πρόσχημα ότι παίρνουν κάποια χρήματα, εγκαθίστανται μέσα στο σπίτι. Α, Πινελόπη το κορίτσι δηλαδή. Πινελόπη. Με τους μνηστήρες μέσα, καθημερινά να διαλέξει. Το ωραίο είναι ότι και ο σύζυγος κατά κάποιο τρόπο δέχεται αυτή την ιστορία και όχι μόνο ότι δέχεται, όταν μαθαίνει ότι αυτοί που εγκαθίστανται το βοηθούν ώστε να ανέβει κοινωνικά στη δουλειά του, η συμβίωση γίνεται πια οικογένεια. Τώρα θα μιλήσει το κορίτσι και θα μας πει τη γνώμη της. Πες μου ρε Χριστίνα τώρα εσύ δηλαδή. Καλησπέρα. Είναι μια κωμωδία. Ο Καρλ Στενχάιμ πολύ ωραία θέλει να περάσει κάποια μηνύματα. Και πολύ περίτεχνα ο Γρηγόρης σκηνοθέτησε ένα έργο το οποίο είναι διαχρονικό,
ό,τι ζούσαμε τότε το ζούμε και τώρα. Θέλει να περάσει κάποια μηνύματα μέσα από αυτό. Είναι μια κωμωδία πολύ διαδραστική με το κοινό. Η Λουίζε προσπαθεί με αυτόν τον τρόπο να φέρει το έξτρα εισόδημα στο σπίτι για να ικανοποιήσει το σύζυγο, αλλά δεν πάβει όλοι να κρυβόμαστε πίσω από μια μάσκα. Και η Λουίζε και ο Τεός σύζυγός της και η Γαμπρή με αυτή την αφορμή νοικιάζοντας τα δωμάτια να την πλησιάσουνε. Και είναι διαχρονικό λέγοντας ότι το ίδιο συμβαίνει και τώρα με τα social media. Όλοι κρυβόμαστε πίσω από ένα ψεύτικο προφίλ, μια ψεύτικη μάσκα. Ναι. Η Γαμπρή είναι το αποτύπωμα της αντίδρασης. Δηλαδή και το κορίτσι συνενεί σε όλη αυτή την ιστορία. Συνενεί, θέλει, αλλά είναι εγκλωβισμένη μέσα σε μια αστική τάξη. Εγκλωβισμένη, αλλά μου λες εδώ ότι βοηθάει το σύζυγό της όμως. Άρα δεν είναι και τόσο εγκλωβισμένη. Αν ήταν εγκλωβισμένη, θα τον βοηθούσε. Είναι ευτυχισμένη που είναι παντρεμένη με έναν δημόσιο υπάλληλο μια ανώτερη τάξη τότε. Αλλά είναι και εγκλωβισμένη από το ότι είναι περιορισμένη στο να κάνει πράγματα. Mm-hmm. Και μέσα από αυτόν τον τρόπο βρίσκει και μία φορμή. Εννοεί, Χριστίνα, ότι δεν είναι ευχαριστημένη από τον τρόπο που ζει. Ακριβώς. Είναι μία γυναίκα ότι έχει έναν άντρα ο οποίος είναι, κατά τα φαινόμενα, είναι πολύ κατώτερός της, με την έννοια ότι αυτή είναι μία πολύ όμορφη γυναίκα που θα μπορούσε να έχει... Αλλά κακόπεσε. Τρόπον την να... Άρα δηλαδή και εκείνη θέλει να ανέλθει. Κοινωνικά. Βεβαίως, και πολύ φιλόδοξο. Άρα και για εκείνη είναι ευκαιρία αυτό που συνέβη. Αρκεί να σας πω ότι στο τέλος το έργο τελειώνει ως εξής. Λέει, είναι τρεις αυτοί. Λέει ο ένας, εγώ είμαι ευτυχισμένος. Ο άλλος λέει, εγώ είμαι πολύ ευτυχισμένος. Και λέει ο τρίτος, εγώ είμαι πάρα πολύ ευτυχισμένος. Και λέει αυτή, εγώ είμαι τρεις ευτυχισμένοι. Γιατί έχει και τους τρεις. Γιατί είναι τρεις. Μάλιστα. Κάθε Σάββατο παίζετε στο θέατρο Φλέμινγκ. Κάθε Σάββατο για πολύ λίγες παραστάσεις ακόμα. Σημειώνει μεγάλη επιτυχία και το λέμε με καμάρι αυτό γιατί εντάξει, το θέατρο Φλέμινγκ δεν είναι ένα θέατρο στηρίζεται στις δικές του δυνάμεις, δεν έχει οικονομικούς πόρους από κάπου αλλού. Και, ναι, αλλά έχει εσάς. Έχει εμάς. Και είναι και επιλογή μας αυτό, Χριστίνα. Εγώ προσωπικά, σαν Γρηγόρης Μήτας και σαν θέατρο Φλέμινγκ, δεν πιστεύουμε και πολύ στο θεσμό των επιδοτήσεων, όπως γίνονται τουλάχιστον. Γιατί όπου παρενεύει το κράτος, ειδικά στην τέχνη, η ελευθερία πάει περίπατο. Και εντάξει, εγώ θέλω να είμαι ελεύθερος. Με τον παρά μου και τη μαγκιά μου. Σωστό. Και χωρίς τον παρά τους, αλλά με τη μαγκιά μου επίσης. Αυτό και έτσι πάει. Καλύτερο. Καλύτερο. Έχετε πολλές παραστάσεις ακόμα που μένουν. Μέχρι πριν την Κυριακή του Θωμά, το Σάββατο δηλαδή. 1,5 μήνα δηλαδή χοντρικά. Ναι, αλλά αν σκεφτεί ότι παίζουμε, κανείς ότι παίζουμε κάθε Σάββατο μόνο, οι παραστάσεις είναι γι' αυτό. Όσοι ενδιαφέρονται μπορούν να κλείσουν στο θέατρο Φλέμινγκ θέση για να το δούνε. Είναι μια ευκαιρία. Έχω τον σκηνοθέτη μου θέλει να με πάρει άλλα μπρατσέτα και να έρθουμε να δούμε την παράσταση που θα πάμε. Τιμή μα. Και χαρά μας. Βέβαια. Λοιπόν, και... Γιώργο, κανόνισε. Και Χριστίνα, θα διαπιστώσετε αυτά που σας λέω, ήδη ισόμαστε. Είμαι βέβαια, θα ήθελα πάρα πολύ να τη δω. Ο Στένχαϊμ είναι... Γερμανός. Σε ποια περίοδο, σε ποια εποχή. Είναι το έργο, υπάρχει κάτι που πρέπει να το πούμε, ναι. αν μου επιτρέπεις. Οπωσδήποτε. Είναι το έργο γράφτηκε το 14, το 10. Συγγνώμη, αυτό το 10. Το 1910. Ναι. Γιατί μου έκανε πιο εποχής, ακόμα πιο εποχής μου έκανε. Ναι. Είναι η εποχή, μάλλον, είναι η εποχή όπου υπήρχε ένα γεγονός, ήταν ο κομήτης του Χάλι, ο οποίος οι αστρονόμοι και οι αστρολόγοι της εποχής λέγανε ότι θα πέσει στη γη και θα καταστραφεί η γη. Και ο κόσμος ως εκ τούτου είχε αφαιθεί στην... Το 10 ήταν αυτό γινόταν, ναι. Πρώματα δεν έγινε αυτό. Ναι, όχι, το 1910. Και λέγανε όλοι ότι αν πέσει ο κομήτης Χάλι, επιμένως να προλάβουμε... Να ζήσουμε τον έρωτα, να ζήσουμε ό,τι μπορούμε για να τουλάχιστον να μείνει κάτι. Φυσικά. Και με βάση αυτό το γεγονός το έγραψε ο Στένχαϊμ αυτό το έργο. Ορίστε λοιπόν, έχουμε να δούμε ακόμα, έχουμε να μάθουμε, έχουμε να ανακαλύψουμε, να ζητήσουμε. Σας ευχαριστώ πολύ που ήρθατε. Εμείς ευχαριστούμε για τη φιλοξενία. Πώς θα γίνει διαφορετικά, παρακαλώ. Το βρακί, γιατί δεν είχε και καλά λάστιχα εκείνη η περίοδος επίσης, εκτός από τον κομμάτι που είχε. Αυτό. Γιατί αλλιώς δεν θα είχαν συμβεί όλα αυτά, έτσι. Μπορώ να σου το πω ότι στο καπάνι υπήρχαν μπροστά οι παλιοί, θα το θυμούνται, μπροστά κάποιοι μικροί, οι οποίοι πουλάγανε λάστιχα. Πολύ, και φωνάζανε μικρή δυνατά λάστιχα κυρίες για να μην πέσει το βρακί σας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ λοιπόν.